Έχω μια ιδέα. Σοφία, είσαι ιδιοφυΐα. Ορίστε, με αυτό το κουτί θα φτιάξω απίστευτα μικρά κυκλικά μπιφτεκάκια. Τα βάζω μέσα στο τηγάνι και τα τηγανίζω. Και όσο αυτά τηγανίζονται, εγώ θα προσθέσω στο ψωμάκι μου κέτσαπ. Κάπως έτσι. Κλείνω με το άλλο ψωμάκι. Και τώρα προσθέτω μαρούλι, μπιφτέκι, ντομάτα, τυρί, μπιφτέκι, τυρί, ντομάτα και φυσικά το πάνω μέρος του μπιφτεκιού. Και όλα θα τα πιέσω με μια καρδουλίτσα ξυλάκι. Ένα πραγματικό μπέργκερ γιαγιά πρέπει να είναι τεραστίων διαστάσεων. Και αυτό είμαι έτοιμος να φτιάξω αμέσως. Θα βάλω μέσα όσο περισσότερη σάλτσα μπορώ. Σάλτσα μπάρμπεκιου, ένα τεράστιο κομμάτι μαρούλι. Κάπως έτσι. Και φυσικά το τεράστιο μου μπιφτέκι. Θα προσθέσω ντομάτα και κρεμμύδι που θα ψιλοκόψω στον αέρα. Πάρα πολύ ωραία. Μα τι ομορφιά. Και φυσικά δεν πρέπει να ξεχάσω την τυρένια μου σάλτσα. Θα επικαλύψω με το δεύτερο ψωμί.